Γεια σας παιδιά, Nerdschool εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μου σε αυτό το καινούριο κανάλι. Γενικά είχα πάρα πολλές σκέψεις το τελευταίο εξάμηνο ή μπορεί και παραπάνω χρόνο για το αν θέλω να μπλεχτώ και εγώ λίγο στο κομμάτι της ανεργίας και γενικά του σχολιασμού, ας το πούμε. Οπότε αποφάσισα ότι θέλω να το κάνω και γι' αυτό το κάνω σε ένα διαφορετικό κανάλι, ξέρετε, για να μην μπλέξω και να είμαι λίγο out of character του Nerdschool. Και εδώ πέρα να βλέπετε πιο πολύ τον Δημήτρη και τις σκέψεις μου, να είμαι πιο αφιλτράριστος και να λέω απλά τις απόψεις μου για πράγματα, για την επικαιρότητα, για άνεργα νέα. Γενικά νιώθω ότι χρειάζομαι ένα μέρος όπου θα είμαι πιο πολύ ο εαυτός μου και θα κάνω ό,τι μου έρχεται, χωρίς να έχω το άγχος ότι πρέπει να ανέβει στο κανονικό μου κανάλι, να είναι πιο καλό δουλεμένο κτλ. Εδώ θα είμαι πολύ πιο chill και εδώ θα ακούτε περισσότερο τον Δημήτρη παρά τον Nerdschool, νομίζω. Δεν ξέρω αν έχετε δει την όλη φάση που γίνεται αυτή τη στιγμή στο YouTube, αλλά επικρατεί ένα χάος. Στην αρχή είχαμε τον δράμα του Λουκανικόπιτα με τον Καρπούζη, τελείωσε αυτό και έχουμε αυτή τη στιγμή τον δράμα μεταξύ Λουκανικόπιτα και Μπούγια, όπου η όλη κατάσταση έχει πάρει και τη νομική οδό. Σήμερα που γυρίζω αυτό το βίντεο, πολύ πιθανόν αύριο για εσάς, έχει ανέβει ένα βίντεο από τον Λουκανικόπιτα, όπου εξηγεί τους λόγους για τους οποίους έκανε μήνυση στον Μπούγια. Ενώ το προηγούμενο διάστημα έλεγε πως δεν χωράνε αυτά τα πράγματα στο YouTube. Δεν θα δούμε όλο το βίντεο και τα 50 λεπτά, καθώς είναι τεράστιο. Θα το δούμε λίγο πιο επιγραμματικά και στο τέλος θα σας πω και εγώ την άποψή μου για την όλη κατάσταση. Το βίντεο είναι αυτό εδώ που βλέπετε που λέγεται Γιατί πήγα στα δικαστήρια με τον Μπούγια. Και νομίζω ότι ο τίτλος λέει τα πάντα. Φαντάζομαι όλοι ακούσατε πως κατέληξα στα δικαστήρια με τον Μπούγια. Σήμερα είμαι εδώ για να σας εξηγήσω πως φτάσαμε μέχρι εδώ. Αλλά στην πραγματικότητα η ιστορία μας δεν αρχίζει με εμένα και τον Μπούγια. Αρχίζει με τον Τέοστη και τον Μπούγια. Το πρώτο 20 λεπτό του βίντεο, ο Λουκανικόπιτας αναφέρει λίγο την όλη φάση και πώς μπλέχτηκε με τον Μπούγια. Ότι στην ουσία κατά την περίοδο που διαδραματιζόταν το beef μεταξύ Τέοστη και Μπούγια, κάπως μπλέχτηκε και ο Λουκανικόπιτας. Όταν ο γεμάτος μαγκιά Μπούγια κατάλαβε ότι η ύβρις είναι παράνομη και παίζει όντως να χάσει το δικαστήριο, άρχισε να κατηγορεί εμένα. Εγώ τον έμπλεξα στη μήνυση. Και μετά από 3 μήνες έφαγα μήνυση. Γιατί έλεγε ψέματα για μένα. Και μπαίνω στα live του να του πω, τρελέ μου, πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Τι θα γίνει, πρέπει να μιλήσουμε για τα ψέματα. Δεν έχεις παραδεχτεί ότι για σένα έφαγα μήνυση. Δεν το έχεις παραδεχτεί ακόμα αυτό. Καθόλου πουθενά, δεν το έχει ακούσει κανένας. Και όταν ο Τέοστη έκανε μήνυση στον Μπούγια, μέσα στη μήνυση αναφερόταν ένα link από τα βίντεο του Λουκανικόπιτα. Αυτό γιατί υποτίθεται ο δικηγόρος του Τέοστη στην μήνυση έβαλε το link από το δικό μου βίντεο και όχι το original stream του Μπούγια. Πρώτον, άμα θέλω το πιστεύω αυτό. Δεύτερον, φταίει ο δικηγόρος του Τέοστη, δεν φταίω εγώ. Τρίτον, δεν είναι δυνατόν να μου λες ότι ο άνθρωπος που είπε τον έπαιζες με ανήλικα έχει 0% μερίδιο ευθύνης που έφαγε μήνυση και εγώ έχω το 100% του μεριδίου της ευθύνης. Επειδή μόνο και μόνο είπα, λογικά θα έχει αποδείξεις για να το λέει. Άρα δηλαδή ότι χρησιμοποιήθηκε το βίντεο του Λουκανικόπιτα ως ενεχοποιητικό στοιχείο κατά του Μπούγια στη μήνυση του Τέοστη. Και μετά ο Μπούγια ισχυριζόταν πως για τη μήνυση που έλαβε από τον Τέοστη έφταιγε ο Λουκανικόπιτας. Πράγμα που δεν ξέρω αν ισχύει και πάρα πολύ, γιατί στην ουσία ο Λουκανικόπιτας πήρε κομμάτια από τα live stream του Μπούγια και έκανε το βίντεο του. Οπότε δεν είναι ότι είπε κάτι εξτρά. Πήρε απλά τα κομμάτια από τα live stream του Μπούγια και τα χρησιμοποίησε για δικό του βίντεο σχολιασμού. Αναφέρει και κάποιες αντιφάσεις που έχει πει και έχει κάνει ο Μπούγια, κάποιες κολοτούμπες, α το πούμε, όπως ότι στην αρχή ήταν υπέρ του Τέοστη με την όλη φάση που είχε γίνει με το παιδάκι. Παράδειγμα, στα stream αφού ο Τέοστη έπιασε το παιδάκι από την μπλούζα, ο Μπούγια ήταν με το μέρος του. Και του έπαιζε μαγκές, πήγαινε στην κάμερα, του χωνόταν εκεί πέρα, του λέγε ρε μακα, πρέπει να το πληρώσει το παιδάκι. Δεν θα μάθει αλλιώς. Τι θα κάνουμε τώρα. Πρέπει να πάει σπίτι και να το γαμίσουν οι γονείς του για 5 μέρες. 10. Να μην ξαναβγεί από το σπίτι για 3 χρόνια. Και μετά, ξέρω εγώ, όταν του έκανε μήνυση ο Τέοστη, άρχισε να γυρίζει την πιφτέκα. Κακώς έπιασε το παιδάκι και δεν το άφηνε να φύγει. Ο Λίγδας έχει καταλάβει ότι δεν είναι άμυνα να πιάνεις ένα παιδάκι που δεν έχει κάνει τίποτα από την μπλούζα και να το τραβολογάς. Και να μην τον αφήνεις να φύγει. Το καταλαβαίνουμε, τρελέ μου, ότι δεν είναι άμυνα αυτό. Και να λέει ότι τελικά δεν είμαι και τόσο πολύ μαζί του και καλά σου κάνανε και καλά σε βρίζουνε και αυτό που έκανες είναι απαράδεκτο. Όταν ο Μπούγια χρησιμοποιεί τους νόμους γιατί πιστεύει ότι αδικήθηκε, είναι μάγκας, cool, ωραίος τύπος, μισέ τους αφεντικό να πληρώνουν όλοι. Πάρ' τους μέχρι και τις μπλούζες να πληρώνουν οικογενειακώς. Η μπλούζα του Κωστάκη, τώρα εντάξει, ο Κωστάκης τώρα δεν έχει δικές του μπλούζες. Θα την πάθει τώρα οικογενειακός ο Γλυκούλης, τι θα κάνουμε. Όταν βγαίνει και λέει σε story, όποιος κάνει collab με τον Τέοστη και προωθεί αυτόν τον επικίνδυνο άνθρωπο θα θεωρηθεί φίλος του από την δικηγόρο μου και θα του έρθει ο λογαριασμός στο σπίτι. Εκεί μας αρέσει.
Πίστεψέ τους. Όταν ο Λουκανικόπιτας δέχεται απειλές ότι θα φάει μήνυση συν όλα τα άλλα που θα δούμε, δεν μπορεί να κάνει κάτι νομικά. Δεν μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του από την ανελαίτη συκοφαντία που έχει. Ο Λουκανικόπιτας με λίγα λόγια αναφέρει και λέει ξεκάθαρα ότι ο Μπούγια, όταν είναι η θέση του να χρησιμοποιήσει τον νόμο υπέρ του, τον χρησιμοποιεί full, αλλά όταν άλλοι χρησιμοποιούν τον νόμο υπέρ του, εκεί πέρα του κράζει. Εκεί πέρα νομίζω πως πρέπει να αναφέρουμε τη συγκεκριμένη λεπτομέρεια αυτή που έλεγα και προηγουμένως, ότι όταν είσαι έξω από το χορό, λες όλα ok και εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά όταν μπαίνεις μέσα στο χορό και καταλαβαίνεις τι παίζει, εκεί τα βλέπεις λίγο κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Και λέει ότι ο Μπούγια κάνει στην ουσία κολοτούμπα επειδή κράζει τους άλλους όταν κινούνται νομικά, αλλά όταν είναι να κινηθεί αυτός, επενεί τον εαυτό του και λέει καλά κάνω. Καθόλου όλες τις φορές που είπε πως ετοιμάζεται να με πάει στα δικαστήρια. Μου έχουν στείλει άπειροι YouTubers που είναι φοβισμένοι πλέον. Είναι φοβισμένοι για αυτό το ζάντρα όλο το YouTube, το σχολιασμός, παύλα κριτική. Το κομμάτι αυτό του YouTube ότι πλέον θα καταστραφεί αν συνεχιστεί αυτό. Ο καθένας να τρέχει τον άλλον για ψιλουπίδημα απλά. Προφανώς, ρε φίλε, όταν βλέπεις ότι κινούνται τόσο πολύ νομικά επειδή κάποιος σχολίασε, προφανώς θα φοβηθείς και εσύ και εγώ αυτή τη στιγμή που κάνω σχολιασμό κατά κάποιο τρόπο και λέω την άποψή μου ότι δεν ξέρω ότι δεν θα ξυπνήσει κάποιος αύριο το πρωί, δεν θα μου κάνει μία μήνυση ή αγωγή ή οτιδήποτε, γιατί απλά τον ανέφερα σε ένα βίντεο και είπα κάτι. Άρα, συνοψίζοντας, collab μετέωστη ίσον άξιο λογαριασμού. Αν πιστεύεις ότι κάποιος έμπλεξε σε μήνυση, δικαστήρια μέχρι τέλους. Τους παίρνεις τα πάντα. Πολλαπλές προτροπές σε βία και συκοφαντία ίσον ψιλουπίδημα και καταστρέφεται ο σχολιασμός. Εγώ τουλάχιστον αυτό καταλαβαίνω πως μας λέει εδώ πέρα. Μετά από αυτό το σημείο και περίπου μέχρι τα μέσα του βίντεο, βλέπουμε το Λουκανικόπιτα να εξηγεί το back and forth που είχε με τον Μπούγια και όλα τα πράγματα που απαντούσε μία ο ένας σε βίντεο και ο άλλος σε live stream. Και ότι με λίγα λόγια καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορούσε να βγει καμία άκρη και να βρεθεί καμία κοινή γραμμή και να τα βρούνε και να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Και ότι όλο αυτό δημιούργησε ένα τρελό χάσμα, καθώς ο ένας ισχυριζόταν άλλα πράγματα, μετά έβγαινε ο άλλος και τα διέψευδε, μετά ξαναέβγαινε ο άλλος και άλλαγε άλλα πράγματα, προσπαθούσε ο άλλος να τα διαψεύσει και είχαμε αυτόν τον φαύλο κύκλο που δεν σταμάταγε και δεν σταματάει με τίποτα μέχρι και σήμερα. Και συνεχίζουμε στο ψητό, όπου αναφέρει ξεκάθαρα ο Λουκανικόπιτας τον λόγο για τον οποίο έκανε μήνυση στον Μπούγια και γιατί τον τρέχει στα δικαστήρια. Από εκεί και πέρα ο Μπούγια έβλεπε πως δεν απαντάω και άρχισε να ξεσαλώνει. Έβαζε πάνω μου σβάστικες και με αποκαλούσε ναζιστή και χρυσαυγίτη. Είσαι γαμμένος χρυσαυγίτης, το έχουμε πει αυτό. Έχει βάλει σβάστικα στο μέτωπό μου πάνω από 8 φορές σε thumbnail, συν τα story τα οποία διαφήμιζαν τα live stream όπου τον ακολουθούν 50.000 άτομα. Προφανώς πολλοί τον πίστεψαν και με έλεγαν φασιστάκι. Συμφωνώ απόλυτα με το Λουκανικόπιτα σε αυτό το κομμάτι, γιατί σκέφτομαι ότι αν εγώ το πάθαινα αυτή τη στιγμή και μου το έκανε κάποιος αυτό, με ταύτιζε με αυτά τα σύμβολα, με αυτή την ιδεολογία, προφανώς θα νιώθα πάρα πολύ άσχημα και αδικημένος και ενώ και θα σκεφτόμουν κιόλας ότι ξέρεις κάτι, αν έχω ταυτιστεί με ναζισμό, με το φασισμό και κάποιος με παρουσιάζει συνέχεια με μια ζάστιγκα πάνω μου, κάποιος που δεν με ξέρει θα πιστεύει ότι εγώ είμαι αυτό το πράγμα. Άρα, αν θα έβγαινα έξω, πολύ πιθανόν σίγουρα θα είχα στο μυαλό μου ότι κάτσε ρε φίλε, αν κάποιος που δεν με ξέρει έχει δει αυτά τα πράγματα και με έχει ταυτίσει με αυτό το πράγμα, πώς ξέρω ότι δεν κινδυνεύω. Γιατί νομίζω καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν πάρα πολύ έντονα συναισθήματα απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους που υποστηρίζουν αυτή τη συγκεκριμένη ιδεολογία του φασισμού ή οτιδήποτε. Μια φορά πήγα για καφέ και ένας μου είπε: σε συμπαθούσα, ψιλοέβλεπα τα βίντεό σου, αλλά ξενέρωσα πάρα πολύ όταν έμαθα ότι είσαι φασίστας. Και υπήρχαν κι άλλα τέτοια συμβάντα. Δεν μπορώ να τα αποδείξω προφανώς, αλλά έγιναν. Και βλέπω τώρα ότι ο Λουκανικόπιτας έχει γράψει και στο βίντεο ότι μόλις προχθές λέει ένας του έκανε ναζιστικό χαιρετισμό στο λεωφορείο. Πράγμα που νομίζω συνειδητοποιείτε κι εσείς, ίσως και αυτός και να έχει τρομάξει και γι' αυτό να κινηθεί και νομικά. Ότι σε φάση, αν έχω ταυτιστεί, σου λέει τόσο πολύ με τον φασισμό και τον ναζισμό, μπρο, παίζει όντως να κινδυνεύω. Γιατί και εγώ θα το σκεφτόμουν αυτό το πράγμα και νομίζω ότι όλοι σας θα το σκεφτόσασταν αυτό το πράγμα. Πολλοί προφανώς που βλέπετε τα βίντεο μου μπορεί να γνωρίζετε τις πολιτικές μου απόψεις. Αλλά άλλοι που δεν βλέπουν καθόλου ή έχουν πετύχει 1, 2, 3 βίντεο μπορεί να μην τις γνωρίζουν. Μπορεί απλά να έπεσαν πάνω σε ένα thumbnail του Μπούγια. Προφανώς θα το πιστέψουν. Αυτές είναι εξαιρετικά επικίνδυνες ταμπέλες να βάζεις σε έναν άλλον. Δεν μιλάμε για βρισχές. Υπάρχουν άτομα που έχουν την νοοτροπία τσακίστε τους φασίστες. Άμα δει κάποιος από αυτούς τα live και τα thumbnail του Μπούγια και έρθει και με βρει έξω, μπορεί να γίνει πάρα πολύ χοντρή ζημιά. Δεν μπορούμε να λέμε κάποιον ναζιστή και χρυσαυγίτη επειδή δεν τον συμπαθούμε. Αυτές οι δολοφονίες χαρακτήρα είναι απαγορευτικές. Είναι ακριβώς αυτό που έλεγα και εγώ προηγουμένως, ότι όντως υπάρχει αυτή η νοοτροπία τσακίστε τους. Οπότε ένας τρελός να βρεθεί μπορεί να σε κάνει καινούριο. Αν δεν σε στείλει στον άλλο κόσμο. Και δεν μιλάμε για ένα χιουμοριστικό TikTok τώρα που έκανε κάποιος τυχαίος TikToker και έβαλε ενώ ξυριζόταν ο τέος στη μουστάκι αυστριακού ζωγράφου. Μιλάμε να το κάνει ένας YouTuber συνέχεια, ο οποίος έχει κύρος και υπάρχουν άτομα που πιστεύουν 100% αυτά που λέει ότι είναι αλήθεια. Επειδή δεν θα μας έλεγε ποτέ ψέματα ο Μπούγια. Πάρα πολλοί από εμάς πιστεύουμε, ακόμα και εγώ σε πάρα πολλά πράγματα, ότι αν το πει ο Μπούγια είναι όντως κάτι που ισχύει. Επομένως, φανταστείτε κάποιος που βλέπει
βλέπει τον Μπούγια που έχει την ίδια, ας το πούμε, αντίληψη με μένα, γενικότερα με αυτό το κλίμα που υπάρχει στο YouTube, ότι όταν λέει ο Μπούγια κάτι, ισχύει. Φανταστείτε κάποιος εκτός, όταν λέει ο Μπούγια ότι ο συγκεκριμένος τυπάς είναι, ξέρω εγώ, φασίστας, άρα ναι, σίγουρα είναι φασίστας γιατί έχει αποδείξεις. Και ότι ο Μπούγια ξέρει τι λέει. Στα live του έλεγε πως εγώ έχω πει πάρα πολλές φορές ότι είμαι χρυσαυγίτης, ενώ δεν ισχύει. Μπούγια, γιατί λες χρυσαυγίτη, λέει το Λούκανο, δεν έχω παρακολουθήσει, γιατί είναι. Είναι χρυσαυγίτης, το έχει πει πάρα πολλές φορές. Στο ίδιο κλιπ ένας γράφει για πηγάδι. Έχει πει ότι ξέρει πως είμαι χρυσαυγίτης. Το έχω πει μαλακά. Σε πόσα lives το λέει με χρυσαυγίτη τον Μπουτάνα. Στο λέω εγώ, το ξέρω ότι είσαι χρυσαυγίτης ρε πούτη. Αυτά τα ξέρω, αυτά τα έτσι που μπορείτε όλοι άνετα να τα λέμε εδώ πέρα στο ίντερνετ, νομίζετε. Άμα ισχύει, θα τα πληρώσει και ο Λούκανος φέτος αυτά. Το 2026 θα είναι πολύ δυνατό για τον Λούκανο. Είσαι γαμημένος χρυσαυγίτης. Το πιστεύω και έχω αποδείξεις. Ούτε μία απόδειξη δεν δόθηκε ποτέ για τη σχέση μου με την καταδικασμένη εγκληματική οργάνωση Χρυσή Αυγή. Ο Λουκανικόπιτας λέει ότι ο Μπούγια σε πάρα πολλά live stream του έχει πει ότι ξέρει ότι ο Λουκανικόπιτας είναι χρυσαυγίτης, πράγμα που δεν ισχύει όπως λέει ο ίδιος. Μετά βλέπουμε τον Λουκανικόπιτα να αναφέρει στην ουσία κατά κάποιον τρόπο τον δεύτερο λόγο που τον όθησε και όλη η συμπεριφορά του Μπούγια να κάνει μήνυση εναντίον του. Αφού μπήκε στο stream μου, μετά έκοψε τα κλιπάκια και τα έβαλε σε ένα βίντεο που λεγόταν Ο Ρουφιάνος. Με σβάστηκα στο μέτωπό μου πάλι. Στο τέλος μάλιστα βάζει ένα τραγούδι του 12ου πίθηκου με στίχους. Όταν δείτε το Ρουφιάνο, δείξτε το Ρουφιάνο, ξεφτυλίστε τώρα, φτύστε τον Ρουφιάνο. Με τη φάτσα μου εννοείται να φαίνεται. Όταν δείτε το Ρουφιάνο, δείξτε το Ρουφιάνο. Ξεφτυλίστε τώρα, φτύστε το Ρουφιάνο. Αυτό είναι προτροπή στο να κάνουν κάτι σε μένα έξω. Και πριν πείτε, μάρε Λούκανε, είναι τραγούδι. Δηλαδή, εγώ, άμα έβαζα το τραγούδι, κάψτε τους μπάτσους με τη φάτσα του Τέοστη, δεν είναι σαν να λέω πηγαίνετε κάψτε τον Τέοστη. Δουλευόμαστε. Είναι άλλο να πεις απλά Ρουφιάνο τον άλλον, και άλλο να τον πεις Ρουφιάνο και να λες επειδή είναι Ρουφιάνος πρέπει να τον φτύνετε. Και εδώ πέρα ταυτίζομαι, μπορώ να πω λίγο με το Λουκανικόπιτα, γιατί και εγώ αν ήμουν στη θέση του, και εννοώ ότι δεν παίρνω καν μέρος, προσπαθώ αυτή τη στιγμή να σκεφτώ αν ήμουν στη θέση του πώς θα ένιωθα. Αν μου έβαζε κάποιο στη φάτσα με αυτό το κομμάτι, όντως θα νιώθα και εγώ ότι είναι σαν να προτρέπεται ο κόσμος εναντίον μου, στο να μου κάνει το οτιδήποτε μπορεί να του έρθει στο κεφάλι. Από το να με δίνουνε, να με φτύσουνε, να με βρίσουνε, οτιδήποτε. Αλλά όντως θα ένιωθα μια απειλή κάπως για τη σωματική μου ακεραιότητα. Γιατί και εγώ θεωρώ ότι είμαι κάπως λίγο πιο προληπτικό σε κάποια πράγματα. Κάνω περισσότερο overthinking. Οπότε μπορώ να ταυτιστώ σε αυτό το κομμάτι. Και εδώ πέρα νιώθω ότι ο Μπούγια κάπως άρχισε να ξεφεύγει λίγο. Μπορώ να καταλάβω ότι μπορεί να το έκανε με φάση, OK, να του την πω, να γελάσουμε, να του κλείσει το στόμα, τύπου έστω διαδικτυακά. Αλλά νιώθω ότι πλέον το διαδικτυακό κομμάτι παίρνει πολλές φορές και φυσική υπόσταση στην κανονική ζωή. Δηλαδή, εγώ, άμα έβαζα το τραγούδι κάψτε τους μπάτσους με τη φάτσα του Τέοστη, δεν είναι σαν να λέω πηγαίνετε κάψτε τον Τέοστη. Δουλευόμαστε. Είναι άλλο να πεις απλά Ρουφιάνο τον άλλον, και άλλο να τον πεις Ρουφιάνο και να λες επειδή είναι Ρουφιάνος πρέπει να τον φτύνετε. Και συμφωνώ σε αυτό που λέει ο Λουκανικόπιτας, ότι όντως αν έκανε το ίδιο με τον Τέοστη, θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι οθείς ένα κύμα βίας εναντίον του. Και πάμε τώρα σε ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, όπου ο Λουκανικόπιτας είχε αναφέρει σε ένα προηγούμενο βίντεο του, όπου λέει ότι εντάξει ρε φίλε, οποιοδήποτε είναι στο ίντερνετ μπορεί να σε βρίσει, δεν χρειάζεται να κινηθείς νομικά εναντίον του. Και ότι δεν χωράνε αυτά τα πράγματα μέσα στο ίντερνετ. Σίγουρα έχετε δει το κλιπ που λέω «Α ναι, άμα θέλει ο άλλος μπορεί να σε βρίζει». Εδώ δεν μιλάμε για μια απλή βρισιά. Λέει πως επειδή είμαι Ρουφιάνος πρέπει να με φτύνουν στο δρόμο. Και μετά βαφτίζομαι και να ζεστείς από πάνω. Φτύστε το Ρουφιάνο, δείξτε το Ρουφιάνο. Ξεφτυλίστε τώρα, φτύστε το Ρουφιάνο. Που στο ίδιο κλιπ, δεν ξέρω γιατί δεν το λέει κανένας, λέω εξαιρείται η συκοφαντική δυσφήμιση. Δεν βρίζω γενικά εγώ, ας πούμε, δεν το κάνω στα βίντεο μου. Αλλά αν ο άλλος θέλει να με βρίζει, ρε φίλε, τι σιγά το πράγμα. Το έχουμε ξεφτυλίσει. Πήγε στα δικαστήρια των άλλων γιατί της έλεγε κακές λέξεις. Η Ιβρις δεν θα έπρεπε καν να τιμωρείται από τον νόμο. Στο 2025 ζούμε. Ο ναζιστής δεν είναι βρισιά, είναι συκοφαντία. Θα μπορούσα να ανεχτώ απλές βρισιές. Αλλά όταν μιλάμε για απλές βρισιές και συκοφαντία και προτροπή σε βία, ναι, προφανώς θα δράσω. Με λίγα λόγια λέει ότι μπορείς να βρεις τον άλλον, αλλά δεν πρέπει να το συκοφαντήσεις και ότι αυτό εννοούσε στο προηγούμενο βίντεο που το έχει αναφέρει. Και έρχεται τώρα να εξηγήσει τι εννοεί με αυτό το πράγμα. Ότι υπάρχει διαφορά στον όρο ύβρις και συκοφαντία. Και έρχεται να συμπληρώσει την ειδοποιώ διαφορά σε σχέση με αυτό που έχει πει και με αυτό που υποτίθεται και νιώθει ότι βιώνει ο ίδιος. Όλο αυτό δημιουργεί ένα κλίμα μίσους προς το πρόσωπό μου, το οποίο ενισχύεται με την κάθε βρισιά, κάθε 5 ευρώ τα οποία δίνει ο άλλος για να με δει με make-up clone να του λέω ευχαριστώ. Όλο
αυτό ενισχύει το κλίμα μίσους. Μέχρι φυσικά να πάθω κάποια χοντρή ζημιά στο δρόμο και να λέμε αχ μωρέ κρίμα. Η αλήθεια είναι πως δεν έχω παρατηρήσει στα σχόλια ή γενικά στα βίντεο του Λουκανικόπιτα να υπάρχει τρελό κύμα μίσους απέναντί του. Αλλά δεν μπορώ να είμαι και σίγουρος γι' αυτό γιατί δεν ξέρω τι μηνύματα μπορεί να λαμβάνει και ο ίδιος. Εντάξει, μπορεί ο Μπούγια να βγαίνει και να τα λέει αυτά, αλλά δεν νιώθω ότι υπάρχει ένα τόσο τεράστιο κύμα μίσους απέναντί του. Νομίζω ότι πιο πολύ κύμα θα έλεγα ότι μπορεί να υπάρχει εναντίον του τώρα όταν είχε στην αρχή ακουστεί ότι έκανε μήνυση στον Μπούγια παρά τον προηγούμενο καιρό. Αλλά και πάλι μπορώ να καταλάβω ότι μπορεί να φοβόταν από αυτό το πράγμα. Το ακούω δηλαδή full. Εδώ βλάκα! Βλάκα μαλάκα! Που το όλα τα αυγά της Θεσσαλονίκης επάνω σε έπρεπε να ήταν. Ούτε καν στο λίγδα μαλάκα. Χερέκακε. Γι' αυτό του αξίζει ό,τι χειρότερο μπορεί να υπάρχει. Ναι, πρέπει να μου πετάνε αυγά στον δρόμο επειδή γέλασα με ένα μπαν. Και μετά αναφέρει ότι ο Μπούγια είχε πει ότι πρέπει να του πετάνε αυγά στον δρόμο και διάφορα άλλα λέει πράγματα τα οποία τον μείωναν και ήθελαν να οθήσουν κάποιους που βλέπουν αυτά τα βίντεο να του κάνουν κάτι στο δρόμο. Και φυσικά είχαν υποθεί και άλλα πράγματα τα οποία προσπαθούσαν να με μειώσουν για να γίνει κάποια ζημιά στο τέλος. Όπως ότι έβαλα μια γυναίκα σε κίνδυνο. Όταν έγινε αυτό με την πρώην του Chris SMR, το short, άμα θυμάστε, το οποίο έριξα γιατί η γυναίκα μετάνιωσε που ανέβηκε, για να την προστατεύσω εγώ, για να μην φάει κάποιο harassment, δεν είπα ότι άλλαξε γνώμη αρχικά. Αλλά ο Μπούγια κατέβαζε πράγματα από το μυαλό του. Έλεγε μάλιστα πως εγώ δεν έχω την άδειά της μάλλον να ανεβάσω το short. Δεν βγαίνει ένα βίντεο χωρίς έγκριση. Αλλά το καταλαβαίνω αυτό ο Λούκανος να μην μπορεί να το καταλάβει με αυτό που έκανε τις προάλλες. Ήταν ξεκάθαρο ότι εγώ είχα την άδειά της, αλλά εγώ για να καθαρίσω το όνομά μου είπα ακριβώς τι έγινε σε κλίση με τον Καρπούζη. Ο Μπούγια είδε την κλίση με τον Καρπούζη και ποτέ δεν είπε «Α, ναι, τελικά είχε την άδειά της». Είχα έρθει σε επαφή με μία πρώην του Chris SMR, η οποία πρώην είχε κάνει μερικά allegations, την είχα πάρει συνέντευξη, συμφωνήσαμε να βγει ένα short και αφού βγήκε αυτό το short, μου είπε η γυναίκα, ξέρεις, δεν θέλω τελικά. Έχει κάνει χειρότερα και σε γυναίκες. Γιατί το έχει παραδεχτεί και ο ίδιος. Στην πρώην πώς το λένε, του Chris SMR, που την παρενοχλούσαν επειδή την έβγαλε δημόσια. Ενώ οι άλλοι δεν το ήξερα από ό,τι φαίνεται. Σχετικά με την κοπέλα του Chris SMR, δεν το έχω προλάβει να το δω καν αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Οπότε δεν έχω πάρα πολύ εικόνα, αλλά θεωρώ πως δεν θα ρίσκαρε ο Λουκανικόπιτας να ανεβάσει ένα βίντεο χωρίς να έχει συγκατάθεση από την κοπέλα που ήταν μέσα στο βίντεο. Γιατί τώρα που τον βλέπουν αρκετά άτομα, σίγουρα θα μπορούσε να βρει κάποιον να μιλήσει. Να πει, ξέρεις κάτι, ο Λουκανικόπιτας έχει ανεβάσει ένα βίντεο, δεν του έχω δώσει την άδειά μου να το κάνει αυτό. Αλλά αντιθέτως λέει ότι όταν του είπε η κοπέλα ότι ξέρεις κάτι, δεν θέλω να υπάρχει πλέον το συγκεκριμένο βίντεο, το κατέβασε και του δίνω W για αυτό το πράγμα. Αργότερα είπε πως έκανα dox την πρώην του Chris SMR, ότι κάπως μπορούν να την αναγνωρίσουν. Πουλμάνιακ ξέκραζε ρε βλάκα. Ο φίλος σου, ο Πουλμάνιακ που πας εκεί πέρα στο Discord του και γράφεις μαλακίες και κάνεις dox στους πάντες. Όπως και την πρώην του Chris SMR, εκεί την έκανες dox πρώτη φορά. Το είχαμε δείξει και εδώ. Πώς, ένας θεός ξέρει πραγματικά. Προσπάθησα υπερβολικά πολύ να μην γίνει leak τίποτα το οποίο μπορεί να δώσει το όνομά της, ας πούμε. Μέχρι και στον Καρπούζη είχα στείλει να διαγράψει ένα σχόλιο, το είχα πει και αυτό στην κλίση. Βασικά ξέρω πως νομίζω ότι την έκανα dox. Είδε ένα μήνυμα στο Discord του Pullmaniac για μια Πουρ. Και είπε εντάξει, αυτή είναι, χωρίς να το ψάξει. Εν τω μεταξύ, αυτό το account ανήκει στον Chris SMR, επειδή τον έκανε block η πρώην του και χρησιμοποίησε αυτό το account για να συνεχίσει να τη στέλνει μηνύματα. Ο Μπούγια δεν το ψάξε ποτέ, είπε την έκανα dox, μου στέλνανε, μου λέγανε έβαλε σε κίνδυνο μια γυναίκα, ενώ δεν έγινε ποτέ τέτοιο πράγμα. Ακόμα μιλάω μαζί της, μια χαρά είναι. Εγώ νιώθω ότι απλά ο Μπούγια έλεγε κάτι. Μετά έβγαινε ο Λουκανικόπιτας και έλεγε δεν ισχύει αυτό που λες, δεν μπρο, γιατί γίνεται αυτό. Και μετά από την πλευρά του Μπούγια έβγαινε κάτι άλλο και αναφερότανε για να καλυφθεί το προηγούμενο και να ακουστεί κάτι χειρότερο για τον Λουκανικόπιτα. Δεν ξέρω αν το έκανε και τόσο επίτηδες ο Μπούγια, αλλά πολύ πιθανόν μπορεί να του τα λέγανε κι άλλα άτομα αυτά τα πράγματα. Και να του δίνανε ακόμα και ψεύτικα στοιχεία εναντίον του Λουκανικόπιτα και σου λέει ο Μπούγια, οκ, ρε μπρο, αφού μου το είπε αυτός που θεωρητικά μπορεί στα μάτια του Μπούγια να είναι έμπιστη πηγή, να του έχουν δώσει και στοιχεία, ωραία, σου λέει τότε αυτό ισχύει. Είναι ακριβώς αυτό που σας είπα προηγουμένως. Ένας φαύλος κύκλος όπου ένας έβγαινε, ο άλλος αποδομούσε, ο άλλος ξαναέβγαινε, λέει κάτι άλλο, ο άλλος αποδομούσε. Και δεν σταμάταγε αυτό το πράγμα. Όταν έδειξα φωτογραφίες από το ξύλο που έφαγε ο Τέοστη και τι δεν είπε. Δεν γίνεται να βγάζεις λεφτά δείχνοντας φωτογραφίες ή υλικό τέλος πάντων από κάποιον που τρώει ξύλο. Ούτε εμείς δεν το πιστεύαμε, παιδιά. Εδώ πέρα, χθες το είπαμε για πλάκα, φαντάσου, και το έκανε χειρότερα από ό,τι είπαμε. Μιλάμε για τόσο βλάκα. Τόσο βλάκα. Άλλο το σχολιάζεις, το ότι έφαγε ξύλο και έτσι, κι άλλο να το δείχνεις. Καταλαβες. Με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό. Όποιος και να το έκανε είναι τέρμα σκουπίδι. Τι να σου πω, ρε φίλε. Είναι τέρμα λογική σκουπιδιού. Δεν θα δείξω ποτέ κάποιον να τρώει ξύλο, ρε φίλε, εδώ μέσα. Δεν ξέρω. Οπότε όχι, δεν θα το δείτε εδώ μέσα στο βίντεο. Θα το δείτε από κάποιες σαν το Λουκανικόπιτα που
Πιστεύω θα το βάλουν για να ρουφήξουν λίγο λεφτάκια. Βάλ το μαλάκα. Με μπλερ, έτσι να ευχαριστιέσαι μαλάκα, να τρώει ξύλο λίγδας. Τρίβει τα χεράκια του τώρα, μαλάκα ρουφιανόπιτας. Που δεν με ενδιαφέρει εμένα προσωπικά άμα κάποιος έβαλε σε βίντεο του το ξύλο που τρώει ο Τέοστη. Το ανέβασε το πρώτο θέμα και πήρε 1 εκατομμύριο views. Βλέπουμε τον Μπούγια να κράζει τον Λουκανικόπιτα που είχε δείξει τον ξυλοδαρμό του Τέοστη από κάτι 15χρονα, αλλά μετά βλέπουμε τον Μπούγια να κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα από καιρό, να βλέπει τον ξυλοδαρμό του Τέοστη και να λέει το ευχαριστιέμαι. Αλλά είναι αστείο το ότι με έλεγε σκουπίδι και ότι δεν θα το κάνει ποτέ και μετά σε πρόσφατό του stream το έκανε πολλαπλές φορές. Αφού για σένα δεν είναι όλα content, για μένα είναι που. Πάμε να δούμε το λίγδα να τρώει ξύλο. Έχω καιρό το δω. Θέλω να το ευχαριστηθώ μία. Έτσι. Αυτό ήταν ποικίλο content. Αυτό που είσαι στο πάτωμα. Να το. Πάω. Λίγδα! Τι κάνετε ρε! Τι κάνετε ρε! Πότε κάτσε να ξαναδούμε άλλη μια φορά. Μαλάκα. 10 στα 10 το ξυλίκι. Πικίλο! Μαλάκα δεν τον άφησε να ανασάνει, μαλάκα, ούτε να σηκωθεί κάτω από το πάτωμα. Και ξέρεις τι άλλο ήτανε, πληρώνω τις συνέπειες, Αυτό εδώ πέρα τρελέ, εδώ πέρα. Αυτό εδώ ήταν το ίδιο πράγμα, δεν το έχεις καταλάβει. Το ποικίλο content είναι πληρώνω τις συνέπειες. Κάτσε να βάλω κάτι έτσι να χαρούμε. Κοίτα λίγδα. Έλα να κάνουμε αυτό που ήθελε πάντα ο Λίγδας. Να γελάμε καθώς έτρωγε ξύλο, εντάξει. Να το κάνουμε, να το χαρεί. Α, μαλάκα! Πάρε! Α, μαλάκα! Κοίτα εδώ πως τρώει μπουγιές! Και δεν έπαιξε απλά φωτογραφίες, έπαιξε όλο το ξύλο. Γιατί τώρα αξίζει να δείξουμε αυτό το βίντεο? Γιατί ο Τέοστη εκμεταλλεύτηκε το βρεσίδι που έριξε ο Chris ASMR όταν έφαγε ξύλο. Εγώ προσωπικά διαφωνώ και στις δύο περιπτώσεις. Από τη στιγμή που βλέπεις έναν άνθρωπο, ρε φίλε, να τον δέρνουνε χωρίς λόγο στη συγκεκριμένη περίπτωση ή έστω και με κάποιον λόγο, θεωρώ στη δικιά μου οπτική, στη δικιά μου ηθική να το πω, απάνθρωπο να ευχαριστιέσαι ή ας το πούμε με κάποιον τρόπο να βγάζεις χρήματα, γιατί σίγουρα έχουν παίξει σε βίντεο και σε live stream αυτά, από τον πόνο κάποιου άλλου. Και όταν εννοώ τον πόνο, από ρε φίλε εκείνη τη στιγμή τον εξευτελισμό του αλλουνού. Γιατί προφανώς όταν σε δέρνει κάποιος και σου ορμάνε 5, 6, 7, 8, 10 άτομα και σε δέρνουν δημόσια, προφανώς εξευτελίζεσαι και δεν θέλεις όλο αυτό το πράγμα να διαδοθεί. Οπότε θεωρώ και τις δύο πλευρές πάρα πολύ λάθος. Από τη στιγμή που διαδίδουν οτιδήποτε ένα συγκεκριμένο γεγονός, που καταρχάς είναι βία. Εδώ πέρα πρέπει να καταδικάζουμε οποιαδήποτε μορφή βίας. Προφανώς μπορείς να βγεις και να μιλήσεις, να πεις ότι καταδικάζω αυτό το γεγονός που έγινε, δεν συμφωνώ, είναι απαράδεκτο. Και έχει διαφορά να το δείχνεις. Είτε με φωτογραφία είτε με βίντεο. Στη συνέχεια αναφέρει τον τρίτο λόγο για τον οποίο έκανε μήνυση κατά τον Μπούγια. Μιλήσουμε επίσης για τις απειλές που έκανε, του στυλ θα σε γαμίσω κάθε λίγο και λιγάκι. Εσένα θα σε γαμίσω. Δεν έχει τέτοια, δεν είναι beef, δεν είναι δράμα. Είναι απλά κάτι που θέλω να το κάνω. Να ευχαριστηθώ εγώ. For my personal happiness. Θα σε γαμίσω. Εντάξει. Πώς υπάρχεις ακόμα στο ίντερνετ και δεν σου έχουν γαμίσει κάποιος τρομαλάκα. Αλήθεια θα του γαμίσω ότι έχει και δεν έχει τώρα. Θα του γαμίσω ότι έχει και δεν έχει, μαλάκα, το ορκίζομαι. Μαλάκα, είσαι άρρωστος. Είσαι άρρωστος και θα γαμηθείς για την αρρώστια σου. Στορκίζομαι εγώ, τρελέ. Στορκίζομαι. Φαντάσου, Τζακλό, ποτέ δεν είπα ότι θα γαμηθεί. Ποτέ δεν το είπα. Απλώς αυτό να καταλαβαίνεις. Όταν θα σε γαμίσουμε και σένα μια φορά, ρε μαλάκα. Λοιπόν, γαμίστε τον Λουκανό. Τι πutάνες είναι απλά τις φτύνουμε, μαλάκα, μέσα στο στόμα, μαλάκα, και να λέει μπράβο. Ή ότι θα έρθει Θεσσαλονίκη. Είπα πως δεν θα ξανασχοληθώ. Πάλι ασχολείται. Θα ασχοληθώ με τον σχολιασμό του Λούκα. Ρε μπρο, και εσύ είπες, είναι το τελευταίο βίντεο απάντηση στον Καρπούζη παλιοπάνα. Και ξανά κάνες, σαν μια πουτάνα. Πω μαλάκα, Θεσσαλονίκη, ρε. Μια χαρά, θα πάμε να φάμε εκεί πέρα και παταούγκα. Φάμε εκεί τα πάντα. Γιατί όχι, μια χαρά είναι η Θεσσαλονίκη. Ή όταν είπα ότι μπήκε με τσαμπουκά στον Τέοστη να αρχίσει να λέει εγώ φοβάμαι τι θα γίνει με σένα. Μπρο, άμα αυτό το θεωρείς τσαμπουκά, φοβάμαι για το τι θα γίνει με σένα, ειλικρινά. Φοβάμαι πως θα το πάρεις, αυτό που θα γίνει με σένα. Δηλαδή τι, με απειλεί ότι θα έρθει να βλάψει την σωματική μου ακεραιότητα και εγώ πρέπει να κάτσω να το δεχτώ αυτό. Μπρο, έλεγε θα με βρούνε κρύο. Ενώ εγώ δεν με νοιάζει. Καθόλου. Θα νιάξει και σένα και τον πατέρα σου και όλους, μαλάκα. Όλους. Όταν θα
μυθείς μια μέρα για αυτά που λες, όταν θα βρεθείς σε κανένα σοκάκι, μαλάκα, όταν θα βρεθείς σε κανένα δικαστήριο που θα βρεθείς, τορκίζομαι, όταν θα βρεθείς, δεν ξέρω εγώ τι, κάπου λίγο πιο κρύος από ό,τι είσαι τώρα, μαλάκα, με αυτά που λες, θα νοιαστείς εκεί πέρα μια και καλή. Όλοι θα νοιαστούν. Μέχρι και η μάνα μου έτρωγε βρισιές χωρίς λόγο. Με έλεγε πάνας γιο. Τάνασγε. Τη μάνα μου δεν έχει κανένα δικαίωμα κανένας να τη βάζει στο στόμα του. Στην ουσία δηλαδή ότι ο Μπούγια τον απειλούσε ξεκάθαρα ακόμα και για τη σωματική του ακεραιότητα. Πράγμα που εγώ δεν συμφωνώ με αυτό το πράγμα, δηλαδή με αυτό που έκανε ο Μπούγια. Ο Μπούγια στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει παθιαστεί λίγο παραπάνω από όσο θα έπρεπε. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι μπορεί να υπάρχει αυτό το δράμα, να έχει ας πούμε μια αντιπαλότητα με κάποιον, το οτιδήποτε. Αλλά νομίζω ότι ο Μπούγια το παίρνει πάρα πολύ τη μετρητή και πιστεύω ότι κάποιες φορές του βγαίνει πάρα πολύ έντονος θυμός απέναντι στα πρόσωπα, ας πούμε, που έχει διαφωνία. Και ξέρω κι εγώ αυτή τη στιγμή ότι πολύ πιθανόν ο Μπούγια μπορεί να δει το βίντεο μου και ξέρω ότι μπορεί να με κράξει. Αλλά δεν σημαίνει ότι αν με βρίσει ή διαφωνεί ή οτιδήποτε, ότι αύριο θα επιθυμούσα να έχει μίσος ή να μιλάει με τόσο θυμό απέναντί μου. Γιατί ρε παιδιά, είναι μέσα στο ίντερνετ. Δεν χρειάζεται να παίρνει μορφή και ουσία στην πραγματική ζωή. Ας κάνετε τον δράμα σας, ας βρίσει ο ένας τον άλλον, αλλά ας μείνει στο ίντερνετ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θέλω να έχω μίσος εγώ για σένα ή εσύ για μένα. Εγώ κάπως έτσι το βλέπω. Γιατί πιστεύω ότι το μίσος πάντα θα φέρει μίσος πίσω. Ό,τι δώσει θα πάρει. Και νομίζω ότι έτσι λειτουργεί η ζωή. Και μπορώ να καταλάβω γιατί κάποιοι του λένε ότι είναι μονικός. Γιατί όντως μπορεί να φαίνεται έτσι. Ακόμα και αν δεν είναι. Είπε το ίδιο πράγμα 3-4 φορές. Μπορεί να συζητήσουν για το θέμα, οπότε μπορεί να καταλάβουμε καλύτερα γιατί ο Λούκανος είναι απλά πρέπει μάλλον να είναι μια κινούμενη ομελέτα. Μπορεί να μας το εξηγήσει και ο Καρπούζης. Γι' αυτό πρέπει να είσαι μια κινούμενη ομελέτα, πουτάνα Λούκανε. Είσαι ένα σκουπίδι που πρέπει απλώς τα αυγά να φύγουν όλα προς ασένα, μαλάκα. Και δεν με ενδιαφέρει, το λέω ναι στο ίντερνετ ξεκάθαρα, μαλάκα. Με αυτά που λες είσαι για αυγά, μαλάκα. Ο Λίγδας δεν πρέπει να ξαναφάει αυγό, μαλάκα. Δεν πρέπει να ξαναφάει, πρέπει όλα να πάνε πάνω σου. Τι εννοεί όταν λέει δεν με νοιάζει, το λέω στο ίντερνετ? Νοιάζει εμένα. Εγώ θα φάω τα αυγά. Επίσης, βλέποντας τον Μπούγια να βρίζει τόσο πολύ, ρε φίλε, νιώθω ότι αυτομάτως χάνει το δίκιο του. Δηλαδή, ακόμα και αυτά που έλεγε, αν στέκουν. Αν και ο Λουκανικόπιτας είναι λάθος και ο Μπούγια είναι σωστός. Μόνο με το γεγονός να βρίζεις τόσο πολύ, νιώθω σαν να χάνεις το δίκιο σου. Για όλους αυτούς τους λόγους, προφανώς όταν λέει πως θα μου κάνει μήνυση και θα την φάμε οικογενειακώς, ενώ έχει κάνει προτροπή σε βία ο ίδιος, θα κινηθώ κι εγώ νομικά εναντίον του. Για τα πάντα. Κάθε βρισιά που ενδυνάμωσε το κύμα μίσος εναντίον μου με σκοπό να πάθω εγώ κάτι κακό έξω. Όπως είπε και αυτός, θα το τρέξω όσο δεν πάει, γιατί ξεπέρασε πάρα πολλές γραμμές. Δεν με πειράζει ο σχολιασμός ή η κακή κριτική. Παρένθεση, δεν ξέρω γιατί στην ανάρτησή του είχε πει ότι ζητήθηκε να ρίξει βίντεο που κάνει κακή κριτική. Δεν υπόθηκε ποτέ αυτό. Δεν ζητήθηκε τέτοιο πράγμα, το έβγαλε από το μυαλό του. Κλείνει η παρένθεση. Και στην ουσία, όλοι αυτοί ήταν οι λόγοι που οδήγησαν τον Λουκανικόπιτα να κάνει μήνυση στον Μπούγια. Σχολιασμό κάνω, αλλά ποτέ δεν προέτρεψα κάποιους να κάνουν κακό σε άλλον στην πραγματική ζωή. Πάντα το κατέκρινα αυτό, από day one. Γιατί ξέρω ότι όπως είπε και ο Μπούγια, ένας τρελός χρειάζεται. Χριστίνα, δεν πας να της βάλεις βόμβα στο σπίτι, να ηρεμήσουμε, ομαδικός, ψεκετεύω. Έλα μωρέ τώρα, χαζομάρες. Πόσοι τρελοί μωρέ να υπάρχουν τώρα μέσα σε 50.000 άτομα? Ένας χρειάζεται. Τούβλο. Δεν γίνεται να φτάνουμε σε σημείο να μην νιώθω ασφαλής να βγω έξω για πράγματα που είπε ο ίδιος, ούτε καν που γράφουν σε σχόλια κάτω. Ο ίδιος. Οπότε ναι, και μήνυση θα γίνει και ασφαλιστικά, γιατί είδαμε τι έκανε και με τον Τέοστη. Πριν φάει τη μήνυση δεν έλεγε για κινούμενες ομελέτες. Όταν του ήρθε το χαρτί, ο Τέοστη πρέπει να γίνει κινούμενη ομελέτα. 10 φορές χειρότερος έγινε όταν του πήγε το χαρτί. Δεν είμαι σίγουρος τι μπορεί να κάνει. Αν έκανε απλά μήνυση, μπορεί να έλεγε σκοτώστε τον, μαχαιρώστε τον στο δρόμο. Δεν το ρισκάρω. Συμφωνώ full σε αυτό που έχει πει και ο Μπούγια και ο Λουκανικόπιτας, ότι δεν χρειάζονται πολύ τρελοί. Ένας τρελός να βρεθεί μπορεί να την πατήσεις για ολόκληρη τη ζωή σου. Έκανε και κάτι clips που λέω για μηνύσεις. Ναι, είμαι άνθρωπος, δεν χρειάζεται να τα βλέπω όλα ασπρόμαυρα. Δεν είπα ποτέ ότι το ίντερνετ πρέπει να είναι Wild West. Πόσες φορές είπα ότι πρέπει να επέμβει εισαγγελέας για τον Θυμιόλα και τον Μίστη? Πόσες φορές το είπα? Είπα ότι πρέπει να ανεβάζουν ό,τι θέλουνε. Ακόμα και για το Εσουρού. Το θεωρώ μαλακία να ρίχνει πρόστιμο για τη λέξη σε βίντεο. Αλλά αν είναι να ασχοληθεί με όντως ακραία άτομα, τότε είμαι υπέρ. Επίσης, δεν είπα ποτέ ότι είμαι κατά όλων των μηνύσεων και ότι άμα κάνεις μήνυση είσαι ο χειρότερος άνθρωπος. Έχει μερικές μηνύσεις που συμφωνώ και μερικές που διαφωνώ. Είχα συμφωνήσει με τον H3 όταν έκανε μήνυση στις 3 γυναίκες. Εγώ είμαι με το μέρος του. Να του κάνεις ένα χτύπημα, ρε φίλε, ναι, οκ, ας πούμε. Αλλά να τον μηδενίσεις τελείως για όλη του τη ζωή δεν ξέρω, ρε φίλε. Εντάξει, λίγο βαρύ είναι και αυτό. Νομίζω.
Δηλαδή. Διαφωνώ ότι το ένα βίντεο που έκανε ο Πάνος David για τις 3 κοπέλες ήταν άξιο μήνυσης. Με τα δεδομένα που είχα πάντα, έτσι, χωρίς να δω τι λέει στα live του. Διαφωνώ ότι μια κλίση φάρσα που έκανε ο It's Only στον Τέοστη είναι αρκετή για μήνυση. Διαφωνώ να κάνεις μήνυση κάποιον επειδή σε είπε μια φορά λιγδόμπατσο. Συμφωνώ να γίνει αν έγιναν συκοφαντίες βαριές. Τύπου βιαστής, ναζιστής, παιδόφιλος, περαστής, εφόσον δεν είναι προφανώς το άτομο, έτσι. Συμφωνώ σε κάθε μήνυση εναντίον ατόμου που κάνει προτροπή σε βία. Συμφωνώ σε κάθε μήνυση εναντίον ατόμου που ντοξάρει διευθύνσεις. Παρένθεση, επειδή το είδα σε ένα κλιπάκι, προφανώς όταν με ρωτάνε για ποιους λόγους θα κάνεις μήνυση κάποιον, εγώ δεν είμαι υποχρεωμένος να πετάξω μια λίστα. Όπτα για ποιους λόγους θα έκανες μήνυση σε κάποιον. Αν με ντόξαρε. Είπα αν με ντόξαρε, έδωσα ένα παράδειγμα. Ξέρετε τι άλλο δεν είπα. Αν με σπάσει το ξύλο στο δρόμο. Τι, επειδή δεν το είπα σε εκείνο το κλιπ, δεν θα κάνω μήνυση. Και στο τέλος του βίντεο προσπαθεί να εξηγήσει πώς βλέπει την όλη κατάσταση με τις νομικές ενέργειες στο YouTube. Και να αιτιολογήσει γιατί προηγουμένως παλιά είχε πει ότι δεν χωράνε αυτά στο YouTube, ενώ τώρα τα πράττει ο ίδιος. Καταλαβαίνω τον λόγο για τον οποίο το έκανε τώρα αυτό, γιατί πολύ απλά, παιδιά, η αιτία είναι μία. Φοβήθηκε. Νομίζω δηλαδή ο φόβος είναι ένα από τα πιο έντονα συναισθήματα που μπορεί να νιώσει ο άνθρωπος. Επομένως, επειδή θεωρητικά πιστεύω ότι ένιωσε φόβο, έπρεξε με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, ναι, απάντησα. Τώρα, όποιος θέλει μπορεί να φύγει, όποιος θέλει μπορεί να κάτσει. Το αφήνω πάνω σας, δεν κρίνω κανέναν. Για τα βίντεο που κατέβασα, όποιος γνωρίζει από YouTube ξέρει γιατί τα κατέβασα. Δεν έχω να κρύψω τίποτα. Κάτω έχω ένα link για Internet Archive, στο οποίο τα έχω ανεβασμένα όλα τα stream και όλα τα βίντεο. Προφανώς θα το ανακοίνωνα αυτό όταν έκανα βίντεο, αλλά δεν πρόλαβα, βγήκαν ήδη συμπεράσματα. Έχω κάνει πολλά λάθη και θα κάνω ακόμα περισσότερα, γιατί είμαι άνθρωπος. Έχω παραδεχτεί πολλά από αυτά. Αλλά κοιτάξτε λίγο ποιος δεν έχει παραδεχτεί ποτέ ότι έκανε λάθος. Γενικά η όλη κατάσταση είναι πάρα πολύ μπερδεμένη. Και θα σας πω το γιατί. Θεωρώ ότι και οι δύο πλευρές έχουν τραβήξει πάρα πολύ την όλη κατάσταση. Δηλαδή, και ο Μπούγια ξέφυγε, και ο Λουκανικόπιτας ξέφυγε. Όλο αυτό το πράγμα δημιούργησε όλη αυτή την αντίδραση. Δηλαδή, η κάθε πλευρά αντιδρούσε με τους δικούς του τρόπους. Είναι άσχημο μέσα σε ένα community όπως το ελληνικό YouTube, που δεν είναι και τόσο τεράστιο, ρε φίλε. Δεν είναι να πεις ότι είμαστε το αγγλικό, το αμερικάνικο ή οτιδήποτε. Είναι μικρό community. Θεωρώ απαράδεικτο να υπάρχουν τόσο μεγάλες και έντονες εντάσεις. Ρε φίλε, μπες σε ένα call και βριστείτε και στο τέλος μην ξαναμιλήσει κανένας για κανέναν. Ξεκαθαρίζω πάλι ότι δεν έχω καμία επαφή ούτε με τον Λουκανικόπιτα ούτε με τον Μπούγια. Θεωρώ ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση ξέφυγε λίγο ο Μπούγια και παθιάστηκε λίγο παραπάνω από όσο έπρεπε. Αλλά νιώθω ότι γενικά ο Μπούγια είναι έτσι. Παθιάζεται πολύ έντονα. Για τον Λουκανικόπιτα, βέβαια, δεν έχω να πω κάτι, γιατί νιώθω ότι μέσα από το βίντεο προσωπικά εμένα κάπως με κάλυψε με αυτά που λέει. Νιώθω ότι με τα επιχειρήματα που μου έδωσε μπορούσα να καταλάβω τον τρόπο σκέψης του που τον οδήγησαν να κινηθεί νομικά. Γιατί νιώθω ότι πολύ απλά φοβήθηκε. Φοβήθηκε ότι κάποιος μπορεί να του κάνει κακό. Αυτά που λέω τώρα, βέβαια, τα λέω με όσα είδα από το βίντεο του Λουκανικόπιτα. Περιμένω να δω τι θα πει και ο Μπούγια για όλα αυτά. Γιατί, μπορεί να έχει πει κάποια πράγματα ο Λουκανικόπιτας, αλλά δεν έχουμε ακούσει και την πλευρά του Μπούγια να μας πει: ξέρεις κάτι, ρε μπρο, αυτό που λέει δεν ισχύει. Ούτε αυτό ισχύει, ούτε αυτό ισχύει. Το είπα σε άλλο κόνσεπτ, ή πήρε τα λόγια μου και τα μετέφρασε διαφορετικά, ή πήρε λόγια μου από άλλο stream που είπα για κάτι άλλο και τα έβαλε στο συγκεκριμένο κομμάτι. Δηλαδή, θα ήθελα να δω και αυτή την απάντηση και ελπίζω σύντομα να έχουμε εξελίξεις. Θέλω να δω πού θα οδηγηθεί όλο αυτό το πράγμα. Περιμένω από κάτω τις απόψεις σας και τι έχετε να μου πείτε εσείς για το συγκεκριμένο θέμα, γιατί νιώθω ότι